κανείς τι θέλω να πω? Καταλαβαίνουν μήπως τι με εκφράζει? Πιστεύω για πολύ ακόμη θα ρωτώ. Τι άραγε τη ζωή των ανθρώπων αλλάζει? Αν τελικά με καταλάβαιναν, θα ήταν ανία? Απόλυτη συμφωνία, να μην υπάρχουν αντιρρήσεις. Δημιουργώ ιδανικά που ύστερα τα ψάχνω με μανία. Είναι στη φύση σου. Δεν επιτρέπει τίποτα να κρατήσεις. Τα άχρωμα δίνουν στα ωραία σημασία. Οι έννοιες δεν χρωματίζουν πάντα καταστάσεις. Στα δύσκολα, όπλο καλό είναι η φαντασία. Μην προσπαθείς να βάλεις όρια που θα τα ξεπεράσεις. Τρομακτική ιδέα. Να μην ταξιδεύουμε με τη σκέψη. Να μην υπήρχε το εισιτήριο για κρουαζιέρες λογικής. Πιόνια δεν είμαστε άρχοντες για τη δική σας τέρψη. Νιώσω το διαφορετικό στα όνειρα και όλα τα μπορείς.